So today θα κάνουμε ένα challenge που θα είναι μόνο Iron Man, γαντάκια και ναι. Αυτά τα καινούργια τα Mythics. Και η παρέα μας είναι σήμερα ο Deadpool. Γεια σας. Και ο Πατάνας που έτρωγε πατατάκια στο live. Εγώ κάνω κάτι. Και... Το challenge ποιο θα δείτε. Τι? Το challenge ποιο είναι. Μόνο γαντάκια Iron Man. War Machine δεν επιτρέπεται. Παιδιά, θα πέσουμε σε διαφορετικά. Εγώ θα πέσω εδώ πέρα σε αυτό. Εγώ θα πέσω, εκεί πέρα, θα πέσω κι εγώ εκεί πέρα γιατί έχει... Όχι, πρέπει να πέσουμε σε διαφορετικά. Γιατί? Πατάνα θα πέσεις σε αυτό και Στάθη θα πέσεις σε αυτό. Εντάξει. Εγώ θα πέσω εδώ πέρα. Τα βάλατε. Ναι. Ωραία, τα βάλατε. Τέλεια. Είναι το τέλειο σχέδιο. Μετά αφού θα πάρουμε τα πόδια θα φύγουμε. Πάμε τα πόδια. Ακούτε. Ναι. Deadpool. Έλα. Κάτσε καλά. Εγώ... Παιδιά, εγώ είμαι ο κόκκινος, παιδιά. Εγώ είμαι μπλε. Με το κόκκινο μάρκο εγώ. Όχι, εσύ το μοβ. Όχι, το κόκκινο. Εσύ το μοβ. Ναι, όντως το μόβ. Εγώ θα δώσω εκεί πέρα. Σωστό. Εγώ το έβαλα εκεί πέρα γιατί είναι το πιο κοντινό και βαριέμαι. Εγώ το έβαλα εκεί πέρα επειδή έχει το τεστ και θα πάρω κατευθείαν. Και έχει και ένα ποτάκι που θα μου τα δώσει όλα. Δεν έχει. Έχει, ξαναμπήκαν. Ήταν απλά ένα bug. Όμως νομίζω έχουν βγει τα chest. Α, όχι. Όχι, δεν σου. Ωραία, θα πάρω το chest. Λοιπόν, να ξέρετε, παιδιά, αν δεν το ξέρατε, μπορούμε... Έφυγα. Εγώ βρήκα γαλότσες. Όχι, εντάξει, δεν έχει άτομα. Γράψτε λάθος. Εκεί πέρα που έχεις βρήκες γαλότσες. Τώρα το ανοίγω. Και έχει πόδια. Α, εντάξει. Πατάνε εσύ. Και τώρα με και τώρα με το ποτάκι θα πάρω τα πόδια. Λοιπόν, εγώ... Τα χέρια. Είμαι κομπλέ Εγώ θα πάω εκεί πέρα να πάρω κι άλλο μποξάκι γιατί έχω μόνο τα πόδια και δεν μπορώ. Εγώ τα έχω όλα. Παιδιά, αν δεν ξέρατε, στο map υπάρχουν αυτά τα σαν πιατάκια. Εκεί πέρα θα είναι 100% πιθανότητα να βρείτε ένα μποξάκι που έχει αυτά. Και εδώ πέρα που πήγε ο Deadpool έχει και ένα μποτάκι που τα δίνει κιόλας. Όχι. Είναι λίγο ρε παιδί μου. Εσύ αγόρι μου. Τελειώνει η ενέργεια από τα πόδια. Για μένα. Αλλά φτάνω. Καμπούμ. Ωραία, ήρθε η ώρα. Ωραία. Ωραία, βρήκα και τα χέρια. Εγώ έχω και το AR του. AR δεν επιτρέπεται. Επιτρέπεται το AR του το Iron Man. Ναι, και πάλι είπαμε μόνο γάντια και τέτοια. Εντάξει, δεν πάει. Το πέταξε. Ο Πάνος έγασε Ω! τσάκο. Πάτα να σε προστατεύω. Σε προστάτεψα. Γιατί έχει άτομα. Ναι. Μπρα. Και ο ναι, Πατάνα. Απαγορεύεται αυτό το όπλο που κρατάς. Κι άλλα. Εγώ βαλίτσες. Παιδιά, ναι, υπάρχει θέμα. Και ναι, τώρα θα το κάνω λίγο pause ξανά. Αλλά να ξέρετε, έχουμε όλοι τα γάντια, όλα τα έχουμε, όλο το set όλοι. Και ναι, ναι. Αυτό.
Και παιδιά πεθάναμε. Ναι. Ναι. Τι σου κάναν. Κάει. Καλά. Δεν στέλνει που πεθάναμε, ο Μάντσεστερ μας λέει πάμε να τους κοβούμε. Έλατε και ο Μάντσεστερ που είναι. Ο Deadpool. Έχει βγει με 200 μέτρα, μου έχει παρατήσει. Τι σας έχω παρατήσει ρε, προσπαθώ να ζήσουμε. Εσύ στη ζώνη σου, απλά πετάς. Ναι ρε, δεν πάω να σας φτιάξω που να σας πάρω τα κάρτ σας τώρα. Να ξέρετε έχω αρχίσει το βίντεο. Ο Deadpool όμως δεν είναι κολλάρα. Σταμάτα θα φάω copyright. Νάτι. Παιδιά, οι άλλοι έκλεισαν. Ωραία φίλοι έκλεισαν. Και γι' αυτό θα κλείσω αυτό το βίντεο. Αλλά θα βγει part 2 όταν ξαναμπούν τα παιδιά. Ή το ένα από τα παιδιά. Εντάξει. Γι' αυτό bye.